Σήμερα καλούμαστε να πάρουμε μια σημαντική απόφαση. Θα συνεχίσουμε στο δρόμο που μας οδήγησε στα σημερινά αδιέξοδα ή θα αλλάξουμε πορεία? Ξέρω ότι πολλοί συμπολίτες μας έχουν χάσει την ελπίδα, έχουν πάψει να πιστεύουν και κάτω από την αφόρητη πίεση των καθημερινών προβλημάτων θεωρούν ότι δεν υπάρχουν λύσεις. Θα μείνουμε άπραγοι μπροστά σε αυτά που συμβαίνουν γύρω μας? Ένα είναι σίγουρο. Εμείς οι ίδιοι μπορούμε να διαμορφώνουμε τις επιλογές μας. Μπορούμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας. Εμείς οι σοσιαλιστές και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη έχουμε πολιτικές και διεκδικούμε λύσεις που υπηρετούν τον πολίτη. Διασφαλίζουμε τα δικαιώματά του. Σεβόμαστε την ανάγκη του για ασφάλεια και αξιοπρέπεια. Στηρίζουμε την προσπάθειά του για προοπτική. Εργαζόμαστε για τις πραγματικές ανάγκες της κοινωνίας μας. Μπορούμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας αν βάλουμε πρώτα τον πολίτη, πρώτα τον άνθρωπο. Πράγματι, το ζήτημα δεν είναι μόνο πού θα βρούμε τα έσοδα. Λεφτά υπάρχουν. Στην υγεία θα καλύψουμε τις ελλείψεις σε ιατρικό, νοσηλευτικό και διοικητικό προσωπικό στα νοσοκομεία. Για την παιδεία, δέσμευσή μου το 5% του ΑΕΠ και 1 δισεκατομμύριο ευρώ επιπλέον στον πρώτο προϋπολογισμό. Στην οικονομία, εφαρμόζουμε άμεσα σχέδιο 100 ημερών για την στήριξη της αγοράς, την ενίσχυση των μεσαίων και χαμηλών εισοδημάτων, τον περιορισμό της κρατικής σπατάλης, στήριξη του εισοδήματος, με αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό, έκτακτο επίδομα αλληλεγγύης, το επίδομα ανεργίας σταδιακά στο 70% του βασικού μισθού, ενίσχυση της οικονομικής δραστηριότητας και επιτάχυνση του ΕΣΠΑ, ένεση ρευστότητα στην αγορά, αλλαγή του τηρεσία, βελτίωση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Δεν θα αυξήσουμε τη φορολογία των επιχειρήσεων. Όσους φόρους και να βάλουμε, τα έσοδα θα είναι λίγα. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης.